Βρισκόμαστε στο φόρουμ των Δελφών. Εδώ κοντά μου βρίσκεται ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία Αλέξης Τσίπρας. Καλησπέρα σας, κύριε πρόεδρε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε εσάς και στο κοινό που μας παρακολουθεί. Μετά από πολλά χρόνια έχουμε και κοινό. Μετά από δύο χρόνια που έχουμε συνηθίσει σε διαδικτυακού χαρακτήρα συζητήσεις. Θα μας ζεστάνει το κοινό σιγά-σιγά. Καλό είναι. Θα ήθελα να αρχίσουμε με μια ερώτηση που βρίσκεται στα χείλη όλων των Ελλήνων το τελευταίο διάστημα. Και αυτή είναι πόσο σας ήρθε ο λογαριασμός της ΔΕΗ, κύριε πρόεδρε. Ναι, αυξήθηκε και σε μένα ο λογαριασμός της ΔΕΗ, δεν υπάρχει αμφιβολία. Απλά εγώ ανήκω σε αυτούς τους πολίτες που έχω τη δυνατότητα αυτή η αύξηση να με εκνευρίζει, να με προβληματίζει, να με θυμώνει, αλλά να μην με βγάζει εκτός οικογενειακού προϋπολογισμού. Πληρώναμε γύρω στα 200 ευρώ το μήνα και είναι πάνω από 400. Αυτά τα 200 ευρώ αύξησης εγώ μπορώ να τα βγάλω πέρα. Μια οικογένεια όμως που έχει 1.500 ευρώ ή 2.000 ευρώ εισόδημα και έχει ανελαστικές υποχρεώσεις, δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα. Και όταν αυτό συνδυάζεται και από πολύ μεγάλες αυξήσεις και στα είδη βασικής κατανάλωσης, διατροφής, στο σούπερ μάρκετ, ή της μετακίνησης των καυσίμων, νομίζω ότι βρισκόμαστε σε μία συνθήκη, η οποία, σε μία εξίσωση η οποία είναι δυσεπίλητη, όσο παραμένει σταθερό το εισόδημα και συρρυκνώνεται, και ανεβαίνουν οι υποχρεώσεις των οικοκυριών. Δεν είναι τυχαίο που οι έρευνες αποδεικνύουν ότι στην τρίτη εβδομάδα του μήνα εξαφανίζεται το διαθέσιμο εισόδημα. Και αυτό, αν συνεχιστεί για πάρα πολύ, ανησυχούμε ότι θα δημιουργήσει συνθήκες κοινωνικής κρίσης. Κατηγορείται την κυβέρνηση για βίαιη απολιγνητοποίηση. Ο λιγνίτης όμως δεν είναι καθόλου πράσινος. Αντίθετα, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή είπε πως είναι πράσινη η πυρηνική ενέργεια. Θα ήταν ταμπού για εσάς, κύριε πρόεδρε, η πράσινη η πυρηνική ενέργεια? Θα σας απαντήσω στο ερώτημά σας, αλλά να διευκρινίσω. Δεν κατηγορούμε την κυβέρνηση μόνο για τη βίαιη απολιγνητοποίηση, αλλά και για το γεγονός ότι δεν είχε ένα σχέδιο, μια εθνική ενεργειακή στρατηγική με αρχή, μέση και τέλος. Και αυτό φαίνεται από τις παλινοδίες όλου αυτού του διαστήματος. Έρχομαι όμως στο ερώτημά σας. Πέραν από τις πολύ σοβαρές ενστάσεις που υπάρχουν σε σχέση με τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις της πυρηνικής ενέργειας, από τα τοξικά απόβλητα, από το γεγονός ότι η χώρα μας είναι μια σεισμογενής χώρα. Εδώ υπάρχει και ένα ζήτημα που δεν αφορά τόσο τα περιβαλλοντικά, όσο και το αν αυτός ο σχεδιασμός είναι οικονομικά ένας ορθολογικός σχεδιασμός για μια χώρα σαν την Ελλάδα. Διότι η επένδυση σε πυρηνικά εργοστάσια είναι μια πάρα πολύ ακριβή επένδυση. Και είναι και μια μακροχρόνια επένδυση. Δηλαδή, χρειάζεται μεγάλο χρονικό διάστημα προκειμένου να μπορέσει αυτή να υλοποιηθεί. Το κρίσιμο ερώτημα. Η Βουλγαρία προτείνει το Κοσλοντούι για να γίνουν εκεί κάποιες πυρηνικές. Το κρίσιμο ερώτημα. Άλλες χώρες έχουν ξεκινήσει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Γειτονικές χώρες, παρά τις αντιδράσεις και τις δικές μας διαφωνίες και τις ανησυχίες. Αλλά η Ελλάδα δεν ήταν ανάμεσα σε αυτές τις χώρες. Πέρα λοιπόν από τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις και τη μεγάλη συζήτηση για το αν είναι ή δεν είναι πράσινη ενέργεια, που εμείς θεωρούμε ότι υπάρχει ζήτημα εκεί, κατά την άποψή μου δεν είναι το plan A της χώρας για μια εναλλακτική προοπτική. Νομίζω ότι τόσο το κόστος όσο και ο χρόνος που απαιτεί για να έχεις αποτελέσματα από μια τέτοια επένδυση δεν μπορεί να μας οδηγήσει στη σκέψη για την ανάπτυξη πυρηνικών εργοστασίων στη χώρα. Αντιθέτως, πιστεύω ότι αυτό που πρέπει να κάνουμε και έχουμε αργήσει να κάνουμε είναι οι επενδύσεις στην πράσινη ενέργεια, στην πράσινη, στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και κυρίως η ανάγκη αυτές οι επενδύσεις και η ανάπτυξη της παραγωγής ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές να διαχυθεί στην κοινωνία, στους μικρούς και μεσαίους επιχειρηματίες, στους αγρότες, σε μικροπαραγωγούς, στους ίδιους τους καταναλωτές, οι οποίοι πρέπει να γίνουν να έχουμε ιδιοκατανάλωση και ιδιοπαραγωγή. Μέσα από το νομοσχέδιο των ενεργειακών κοινοτήτων, εμείς ανοίξαμε ένα πάρα πολύ σημαντικό δρόμο σε αυτή την κατεύθυνση πριν από 4 χρόνια. Δυστυχώς όμως, 4 χρόνια μετά έχουν γίνει πολύ λιγότερα πράγματα από αυτά που θα μπορούσαν να έχουν γίνει. Τι μέτρα όμως θα λαμβάνατε εσείς και θέλαμε να μας πείτε συγκεκριμένα. Ειδική ρήτρα κατανάλωσης, φόρων προσαρμογής, έχετε υπολογίσει το δημοσιονομικό κόστος? Κοιτάξτε, εδώ πριν φτάσουμε να συζητάμε για το δημοσιονομικό κόστος,
πρέπει να δούμε ότι υπάρχει, όπως είπα από την αρχή, ένα έλλειμμα ενεργειακής στρατηγικής. Η χώρα, ενώ ο ΣΥΡΙΖΑ ως κυβέρνηση είχε ένα σχεδιασμό και για την απολιγνητοποίηση, η οποία προέβλεπε να γίνει μέχρι όχι με βίαιο τρόπο, αλλά μέχρι το 2030, και έναν σχεδιασμό που δεν προέβλεπε την πρόσδεση σε ένα καύσιμο το οποίο είναι επίσης μεταβατικό, δεν είναι πράσινο, το φυσικό αέριο, το οποίο είναι εισαγόμενο. Και ταυτόχρονα, και μας είχαν κατηγορήσει τότε, είχαμε προβλέψει, είχαμε δώσει μάλλον το ενακτήριο λάκτισμα για να δούμε αν έχουμε και κοιτάσματα προκειμένου να μπορέσουμε να τα αξιοποιήσουμε. 3 χρόνια δεν έγινε τίποτα σε αυτή την κατεύθυνση. Το μόνο που έγινε ήταν η βίαιη απολιγνητοποίηση, η ιδιωτικοποίηση της ΔΕΗ σε συνθήκες ενεργειακής κρίσης, διότι μην γελιόμαστε. Εδώ υπάρχει η ενεργειακή κρίση, ήταν παρούσα πριν τον πόλεμο. Η ΔΕΗ, λοιπόν, επί 4,5 χρόνια επί κυβερνήσεως ΣΥΡΙΖΑ, δεν άκουσε το λογαριασμό στους καταναλωτές ούτε 1 ευρώ. Είχε οικονομικά προβλήματα το 2018, τα οποία τα ξεπέρασε. Είχε για ένα χρόνο λογιστικού χαρακτήρα προβλήματα, αλλά ταυτόχρονα δεν άκουσε το λογαριασμό ούτε 1 ευρώ και αύξησε πάρα πολύ σημαντικά κατά 1 δισεκατομμύριο τις επενδύσεις στην πράσινη ενέργεια. Δεν τη λες και χρεοκοπημένη μια τέτοια εταιρεία. Είχε προβλήματα, τα οποία όμως ήταν προβλήματα που έλεγαν άλλα βεβαίως τότε. Ότι ήταν οριακά βιώσιμη. Το 2018 ήταν μια ιδιαίτερη χρονιά. Έχετε αναφερθεί πρώτα σε όλα, μια συγκυρία. Ήταν μια ιδιαίτερη χρονιά. Πρώτα απ' όλα ήμασταν υποχρεωμένοι από το νόμε, από τα νόμε που η ΔΕΗ έπρεπε να έχει εκείνη την περίοδο, να μην έχει έσοδα όσο θα μπορούσε να έχει. Ήταν μια χρονιά που είχε γράψει προβλέψεις για αποχωρήσεις προσωπικού, οι οποίες ήταν την επόμενη χρονιά. Αυτά συμβαίνουν σε μεγάλες επιχειρήσεις. Αλλά το 2019 η ΔΕΗ, και αυτό προφανώς διότι οι εκλογές, όπως ξέρετε, γίνανε τον Ιούλη, άρα αυτό ήταν σε μεγάλο βαθμό ο σχεδιασμός που είχε γίνει, επέστρεψε και σε λειτουργική και σε λογιστική κερδοφορία. Το 2018 είχε λειτουργική κερδοφορία. Άρα, λοιπόν, ας δούμε τη μεγάλη εικόνα. Η μεγάλη εικόνα είναι ότι δεν βρισκόμαστε σε μια εποχή κανονικότητας. Και όταν δεν βρισκόμαστε σε μια εποχή κανονικότητας, πρέπει να αποφασίσουμε πώς ακριβώς θέλουμε η δημόσια επιχείρηση ηλεκτρισμού να λειτουργεί. Να λειτουργεί με γνώμονα το δημόσιο, την κοινή ωφέλεια, τη δημόσια και κοινή ωφέλεια, ή με γνώμονα την αύξηση των κερδών και των μερισμάτων των ιδιωτών οι οποίοι έχουν μπει, με στόχο να κερδίσουν οι άνθρωποι, λογικό είναι. Εγώ πιστεύω ότι ιδιαίτερα σε μια στιγμή κρίσης, όπως αυτή που ζούμε σήμερα, πρώτη στο μέλημά μας πρέπει να είναι η κοινή ωφέλεια και να μειωθούν οι υπέρογκοι λογαριασμοί τους οποίους παίρνει ο καταναλωτής. Πείτε μας όμως συγκεκριμένα, με ποια μέτρα, τι θα προτείνατε εσείς? Νομίζω ότι τα έχω διατυπώσει πολλάκι σε αυτά τα μέτρα και τις προτάσεις. Πρώτα απ' όλα, εγώ δεν θα δεχόμουν να αποχωρήσω από το Συμβούλιο Κορυφής με χώρες που έχουν διεκδικήσει και έχουν κερδίσει να αποσυνδέσουν την τιμή της ενέργειας από την τιμή του φυσικού αερίου, όπως η Πορτογαλία και η Ισπανία, με τις οποίες υποτίθεται ότι συμπτύξαμε ένα κοινό μέτωπο πριν από τη Σύνοδο Κορυφής και η Ελλάδα να μην πάρει τίποτα. Δεύτερον, πιστεύω ότι είναι απαραίτητο, ας μην γελιόμαστε, να υπάρξει ένα πλαφόν και στις τιμές της χονδρικής, αλλά και στις τιμές της λιανικής. Αυτό που η ίδια η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ονομάζει ουρανοκατέβατα κέρδη είναι πολύ μεγάλα, αποδεδειγμένα πάρα πολύ μεγάλα. Και εντάξει τώρα, όταν μιλάμε για τη δημόσια επιχείρηση ηλεκτρισμού που πρωταγωνιστεί σε αυτά τα ουρανοκατέβατα κέρδη, σε αυτό που δικαίως ονομάζεται σχροκέρδια, τότε αντιλαμβανόμαστε ότι εδώ κάτι δεν πάει καλά. Διότι τη δημόσια επιχείρηση ηλεκτρισμού, παρά το γεγονός ότι έχει ιδιωτικοποιηθεί, το ελληνικό δημόσιο έχει ακόμα αυτό που ονομάζουμε αποτρεπτική μειοψηφία. Έχει τη δυνατότητα να κάνει κουμάντο. Άρα οφείλει πρωτίστως η ΔΕΗ να σταματήσει αυτή τη λογική της σχροκέρδειας και της αξιοποίησης αυτών των ουρανοκατέβατων κερδών. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ήταν αυτή που έδωσε ένα toolkit, μια εργαλειοθήκη στην κατεύθυνση της προς όλες τις κυβερνήσεις για να μειώσουν το κόστος του καταναλωτή. Νομίζω ότι η ελληνική κυβέρνηση δεν αξιοποίησε τίποτα από όλα αυτά. Και κυρίως αυτό που ονομάστηκε
φορολόγηση των ουρανοκατέβατων κερδών, που μας είπε ο κ. Μητσοτάκης στη Βουλή ότι θα φτάσει στο 90%. Έχει περάσει ένας μήνας από αυτή την συνεδρίαση και ακόμα μετράνε. Ακόμα μετράει να δει πόσα είναι τα ουρανοκατέβατα κέρδη. Νομίζω ότι έχω χάσει το μέτρημα. Αλλά φαντάζομαι ότι δεν θα καταλήξουν ποτέ. Θέλω να μου πείτε όμως, γιατί έρχεται το τέλος της εποπτείας, ξοφλήσαμε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, έχουμε ένα έντονο επενδυτικό ενδιαφέρον και ελπίζουμε και σε μια καλή τουριστική περίοδο. Αναγνωρίζετε σε όλα αυτά ένα θετικό περιβάλλον για το ζόφο που έρχεται, γιατί αντιλαμβανόμαστε ότι έρχεται ζόφος. Ας τον προσδιορίσουμε και ας τον εξηγήσουμε αυτό το ζόφο, διότι η γλώσσα μας έχει πολύ ωραία κοσμητικά επίθετα. Αλλά καλό είναι, επειδή είμαστε σε ένα οικονομικό φόρουμ, να μπορέσουμε να προσδιορίσουμε τι σημαίνει αυτός ο ζόφος, γιατί ακριβώς είναι ζόφος. Η Ελλάδα βγήκε από τα μνημόνια, χάρη στην μεγάλη προσπάθεια του ελληνικού λαού, αλλά και την ιδιαίτερη και χρηστή διαχείριση της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ. Ρυθμίσαμε το χρέος, έχουμε χαμηλά επιτόκια αποπληρωμών για μια δεκαετία και χαμηλές αποπληρωμές. Και είναι τούτη την ώρα, βεβαίως έχουμε μπροστά έναν στόχο, ο οποίος είναι απολύτως ευκταίος της επενδυτικής βαθμίδας, αλλά κατά την άποψή μου όχι εφικτός όσο βρισκόμαστε σε μια περίοδο μη κανονικότητας, σαν αυτή που είμαστε σήμερα. Αλλά σήμερα βρισκόμαστε μπροστά σε ένα ιδιαίτερα σταθές οικονομικό περιβάλλον, με έναν πληθωρισμό ο οποίος είναι πρωτοφανής. Σήμερα ανακοινώθηκε 9% πληθωρισμός. 8,9 ακριβώς. Αυτές οι πληθωριστικές πιέσεις αναμένεται να ενταθούν το επόμενο διάστημα όσο διαρκεί ο πόλεμος, όσο μένεται ο πόλεμος στην Ουκρανία, και οι επιπτώσεις του πολέμου είναι ακόμα μπροστά μας από τις κυρώσεις που έχει επιβάλει η Ευρωπαϊκή Ένωση προς τη Ρωσία. Άρα λοιπόν, εδώ υπάρχει ένας μεγάλος κίνδυνος μπροστά μας. Ποιος είναι αυτός ο κίνδυνος? Ο κίνδυνος της αύξησης του πληθωρισμού και της διατήρησης ενός πολύ αυξημένου πληθωρισμού και της μείωσης των αναπτυξιακών ρυθμών και κυρίως της μείωσης του εισοδήματος, όχι μονάχα των φτωχών στρωμάτων, αλλά και των μεσαίων στρωμάτων. Φάρμακο υπάρχει. Αυτό λοιπόν ονομάζεται στάσιμο πληθωρισμός. Mm. Έχουμε κίνδυνο να βρεθούμε σε μια περίοδο μακρά στάσιμο πληθωρισμού, δηλαδή με ανάπτυξη η οποία θα είναι οριακή και με πολύ υψηλό πληθωρισμό. Είχαμε ξανά στη χώρα τη δεκαετία του 70 το ίδιο φαινόμενο, με τη διαφορά ότι τότε δεν είχαμε τόσο υψηλό χρέος, δημόσιο και ιδιωτικό. Άρα λοιπόν, ο μεγάλος κίνδυνος για τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες έχουν υψηλό δημόσιο και ιδιωτικό χρέος, είναι ότι θα πρέπει εξ ανάγκης, για να μην βρεθούν μπροστά σε συνθήκες κοινωνικής έκρηξης, κοινωνικής κρίσης, μεγάλης διεύρυνσης των ανισοτήτων, να αυξήσουν τις δημόσιες δαπάνες, αλλά ταυτόχρονα να μην διωγγώσουν και το χρέος. Ποια είναι η απάντηση σε αυτό το πρόβλημα? Πρέπει να αναζητήσουμε μια ευρωπαϊκή απάντηση σε αυτό το πρόβλημα. Και η ευρωπαϊκή απάντηση στο πρόβλημα, κατά την άποψή μου, έχει δύο πτυχές. Η πρώτη πτυχή είναι ότι θα πρέπει αυτή η λεγόμενη ρήτρα διαφυγής, που εγγενιάστηκε, εν πάση περιπτώσει, την περίοδο της πανδημίας, δηλαδή το ότι για ένα χρονικό διάστημα δεν θα είναι υποχρεωμένες οι χώρες να τηρούν τους κανόνες του Συμφώνου Σταθερότητας μέχρι να το αναθεωρηθεί κιόλας αυτό με βάση τις νέες συνθήκες. Και η Ελλάδα δεν θα είναι υποχρεωμένη σε υψηλά πλεονάσματα, αλλά θα φροντίσει να δαπανά όσα χρειάζονται, όχι αλόγιστα, αλλά όσα χρειάζονται για να καλύπτει τις στοιχειώδεις κοινωνικές ανάγκες. Άρα αυτή η περίοδος να παραταθεί. Και το δεύτερο που κατά την άποψή μου είναι αναγκαίο, είναι να υπάρξει κοινό ευρωπαϊκό χρέος με αυτό το που έχει ονομαστεί ευρωπαϊκό ομόλογο, για να αντιμετωπιστούν οι επιπτώσεις τόσο του πολέμου όσο και της ενεργειακής κρίσης. Αυτά τα δύο είναι κρίσιμα κατά την άποψή μου για να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε την κρίση. Αν δεν υπάρξουν αυτά, φοβάμαι ότι θα έχουμε δευτερογενείς εκρήξεις. Δευτερογενείς κρίσεις, να το πω έτσι. Τόσο σε ό,τι αφορά την κρίση, το δημόσιο χρέος και το ιδιωτικό στη χώρα μας, τόσο όμως και σε ό,τι αφορά έναν παράγοντα που θα ξαναμπεί στη δημόσια συζήτηση, ήταν στο τραπέζι τα πρώτα χρόνια της μνημονιακής κρίσης, που είναι ο παράγοντας της κοινωνικής αστάθειας, της κοινωνικής έκρηξης. Τώρα να περάσουμε στο θέμα του πολέμου, που μας έχει φέρει αντιμέτωπους βία με νέα δεδομένα. Και θα ήθελα να αρχίσω από την επικαιρότητα, την ομιλία του Προέδρου Ζελένσκι στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, η απεύθυνση
του μαχητή τάγματος του Αζόφ προκάλεσε πολλές αντιδράσεις και δικαίως. Εσείς εγκαλέσατε ωστόσο τον Πρωθυπουργό, μιλήσατε για ιστορική ντροπή. Και θα ήθελα να μου πείτε αν κατά την κρίση σας συνιστά προσβολή απέναντι στο ελληνικό κοινοβούλιο, αλλά και ένα σχόλιο για τη μη τοποθέτηση του Προέδρου Ζελένσκι στο Κυπριακό, ούτε στο ελληνικό κοινοβούλιο, ούτε στο Κυπριακό. Ναι, νομίζω ότι δικαίως τοποθετήθηκα όπως τοποθετήθηκα, όχι μόνο εγώ νομίζω, αλλά χθες αυτό που συνέβη ήταν ένα ατόπιμα από την πλευρά του Προέδρου Ζελένσκι. Και ένα φιάσκο για την ελληνική κυβέρνηση και την ελληνική Βουλή. Ο πρόεδρος Ζελένσκι έχει όλη τη συμπάθεια και την αλληλεγγύη μας, διότι είναι ο εκλεγμένος επικεφαλής μιας χώρας, η οποία σήμερα βάλεται. Έχουμε την βάναυση εισβολή, τη βάναυση παραβίαση του διεθνούς δικαίου πλευρά της Ρωσίας. Είμαστε απολύτως αλληλέγγυοι στον ουκρανικό λαό. Και γι' αυτό το λόγο, δείχνοντας αλληλεγγύη και σεβασμό, βρεθήκαμε στο ελληνικό κοινοβούλιο να ακούσουμε τον πρόεδρο μιας χώρας που βρίσκεται σε άμυνα. Όμως αυτός ο πρόεδρος, όποιος πρόεδρος, ξέρετε, το ελληνικό κοινοβούλιο έχει δώσει μονάχα άλλες 7 φορές τη δυνατότητα σε ξένους ηγέτες να μιλήσουν στην ολομέλεια της ελληνικής βουλής. Να μιλήσουν οι ίδιοι όμως και να πούνε ότι ακριβώς θέλουν, ό,τι θέλουν να πούνε ελευθέρως, όχι να φέρουν. Μαχητές, μέλη νεοναζιστικών οργανώσεων. Όχι δια της πλαγίας οδού να δίνουμε το λόγο, το βήμα της Ελληνικής Βουλής σε νεοναζί. Και κυρίως, νομίζω ότι αυτό το ατόπιμα ήταν τόσο κακό και για την Ουκρανία, όχι μόνο για μας, διότι στην πραγματικότητα έρχεται να δικαιώσει μια προπαγανδιστική πολλές φορές ρητορική από την πλευρά του εισβολέα. Δηλαδή, που δικαιολογεί την εισβολή, κατά την άποψή μου δεν τη δικαιολογεί, αλλά είναι υπαρκτό πρόβλημα για την Ουκρανία την ίδια η ύπαρξη οργανωμένων ένοπλων νεοναζιστικών ομάδων εκεί. Τώρα, εδώ υπάρχει και μια ευθύνη. Υπάρχει και μια ευθύνη. Κοιτάξτε, να σας είμαι απόλυτα ειλικρινής, όχι, δεν το περίμενα. Δεν το περίμενα, διότι προφανώς και θα το ήθελα και το έθεσα και ως ζήτημα στο δημόσιο διάλογο. Διότι εδώ έχουμε δύο μέτρα και δύο σταθμά από τη διεθνή κοινότητα. Όχι τώρα, εδώ και πολλά χρόνια. Πρέπει να γνωρίζετε άλλωστε ότι ήμουν πρωθυπουργός της χώρας που διεκδίκησα μαζί με τον πρόεδρο Αναστασιάδη κυρώσεις όταν η Τουρκία παραβίαζε κυριαρχικά δικαιώματα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Την ίδια ώρα που ψηφίζαμε κυρώσεις για την Ουκρανία, που είναι μια χώρα φιλική προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά δεν είναι κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αρνούμασταν κυρώσεις προς την Τουρκία για μια χώρα κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπάρχουν δύο μέτρα και δύο σταθμά λοιπόν στη διεθνή κοινότητα και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και βεβαίως είναι κρίσιμο ζήτημα, κατά την άποψή μου, το γεγονός ότι η Τουρκία σήμερα αναβαθμίζεται γεωπολιτικά, και όχι μόνο αυτό, αλλά παριστάνει και την ειρηνευτική δύναμη, τη διαμεσολαβητική δύναμη. Ενώ εδώ και 48 χρόνια. Είναι μια δύναμη που παραβιάζει το διεθνές δίκαιο, κατέχει το βόρειο τμήμα της Κύπρου, αλλά είναι και μια δύναμη η οποία στη ρητορική της είναι έντονα αναθεωρητική. Αναδεικνύει διαρκώς την ανάγκη αναθεώρησης διεθνών συνθήκων, όπως η συνθήκη της Λοζάνης. Άρα λοιπόν εδώ υπάρχει ένα πολύ σημαντικό ζήτημα. Κατά τη γνώμη μου, η κυβέρνηση το τελευταίο διάστημα στην κρίση της Ουκρανίας και σε σχέση με τον ρόλο της Τουρκίας έχει κινηθεί με επιπολαιότητα και είμαι επί οικείς στους χαρακτηρισμούς μου, δεν ήταν καθόλου αναγκαίο να είναι στις χώρες της πρώτης γραμμής αποστολή πολεμικού υλικού προς την Ουκρανία. Εδώ όμως, κύριε ήταν απολύτως αναγκαίο να καταδικάσει την εισβολή, ήταν απολύτως αναγκαίο να συνταχθεί με τις χώρες της Δύσης στην υπεράσπιση του διεθνούς δικαίου, αλλά η Ελλάδα είναι μια χώρα η οποία έχει μια ιδιαίτερη δυνατότητα να αποτελεί πυλώνα σταθερότητας και γέφυρα ταυτόχρονα. Δεν είμαστε σαν όλες τις άλλες χώρες του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σας κατηγορούν όμως ότι πατάτε σε δύο βάρκες. Ότι καταδικάζετε μεν τη ρωσική εισβολή, αλλά συγχρόνως επιρρύπτετε διαχρονικά ευθύνες στη Δύση. Διαφωνείτε, όπως είπατε, με την αποστολή στρατιωτικού υλικού, ακόμη και με το συμβολισμό της κίνησης αυτής. Έχετε επιφυλάξεις για την απέλαση των Ρώσων διπλωματών.
Αν κυβερνούσατε, θα επιλέγατε μια ουδέτερη στάση και εκεί θα φοβόσασταν μήπως σας χαρακτηρίσουν και εσάς όπως χαρακτηρίζουμε τον πρόεδρο Ερντογάν επιτίδιο ουδέτερο. Πρώτα απ' όλα πρέπει να σας πω ότι πατάω σε μια βάρκα που είναι αυτή των συμφερόντων της χώρας μου, των εθνικών μας συμφερόντων, της υπεράσπισης των κυριαρχικών μας δικαιωμάτων και της υπεράσπισης των αξιών μας, της ειρήνης, της συνεργασίας, της σταθερότητας. Αυτή είναι η βάρκα που πρέπει να πατούν οι δυνάμεις που θέλουν να έχουν έναν σημαντικό ρόλο για να πάνε τη χώρα μπροστά και όσες θέλουν να κυβερνήσουν. Και σε αυτή τη βάρκα πατούσα όσο ήμουν πρωθυπουργός της χώρας. Διότι είναι αστείο να με ρωτάτε εμένα για απελάσεις, όταν εμείς κάναμε απελάσεις Ρώσων αξιωματούχων, όχι όμως που μας το ζήτησε το ΝΑΤΟ, χωρίς να έχουμε κανένα λόγο να τις κάνουμε, αλλά όταν είχαμε στοιχεία ότι παραβιάζουν τον κυριαρχικό ρόλο της χώρας μας και ότι κάνουν κινήσεις μέσα στη χώρα προκειμένου να υποδαβλήσουν την ένταση. Την περίοδο εκείνη που σήμερα ο σημερινός πρωθυπουργός ήταν χέρι-χέρι με αυτούς που διαδηλώνανε για τις πρέσπες, θυμάστε. Τις πρέσπες που αν δεν τις είχαμε κάνει τότε με πολιτικό κόστος, σήμερα θα είχαμε τη Ρωσία και στα βόρεια σύνορά μας. Αυτό το λέω για κάποιους οι οποίοι το τελευταίο διάστημα λες και βρεθήκανε από άλλο κόσμο στη χώρα και έχουν γίνει υπέρμαχοι, ας πούμε, της Ουκρανίας, της Δύσης, με μια ιδιαίτερη αντιρωσική ρητορική. Εμείς δεν είμαστε λοιπόν ούτε φιλορώσοι, ούτε αντιρώσοι, ούτε φιλοαμερικάνοι, ούτε αντιαμερικάνοι. Εμείς είμαστε με την ειρήνη, είμαστε με την σταθερότητα και είμαστε με τα εθνικά συμφέροντα της χώρας και με την ανάγκη στην περιοχή να υπάρξει η εφαρμογή του διεθνούς δικαίου. Για να κλείσουμε έτσι τα γεωπολιτικά και τα ελληνοτουρκικά, είπατε στο Crete TV ότι είναι η κατάλληλη στιγμή για μια προσφυγή στη Χάγη. Θέλω να μου πείτε γιατί, αλλά και θέλω να μου πείτε και πώς κρίνετε την προσφυγή της κυβέρνησης στη Χάγη για τα εγκλήματα πολέμου στη Μαριούπολη. Ναι, κοιτάξτε, σε ό,τι αφορά το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, προφανώς και όποιος έχει κάνει εγκλήματα του πολέμου πρέπει να λογοδοτήσει. Εν τούτης, ένα θέμα είναι ότι, όπως γνωρίζετε, ούτε η Ρωσία ούτε οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής αναγνωρίζουν τη δικαιοδοσία αυτού του δικαστηρίου. Σε ό,τι αφορά όμως το μεγάλο εθνικό μας ζήτημα, κοιτάξτε, νομίζω ότι είναι αυτονόητο ότι πρέπει να έχουμε μια εθνική στρατηγική η οποία να έχει αρχή, μέση και τέλος και συνέχεια. Και είναι λάθος να έχουμε παλινοδίες σε ό,τι αφορά την εθνική μας στρατηγική. Εγώ θέλω να εκφράσω την ανησυχία μου. Την ανησυχία μου όχι μόνο γιατί βλέπω να αναβαθμίζεται ο ρόλος της Τουρκίας στην περιοχή, όχι μόνο γιατί δεν είναι καθόλου απομονωμένος ο Ερντογάν, όπως μας έλεγαν, όχι μόνο γιατί βλέπω να παίρνει διαστάσεις, όπως είπα πιο πριν, δύναμης φιλιρινικής και διαμεσολαβητικής για τον πόλεμο η Τουρκία, ενώ κατέχει το βόρειο τμήμα της Κύπρου, αλλά και γιατί η δική μας στρατηγική για την εξωτερική πολιτική είναι μια στρατηγική που δεν καταλαβαίνω αν έχει αρχή, μέση και τέλος και στόχευση. Όταν φύγαμε εμείς από τη διακυβέρνηση, η χώρα είχε καταφέρει μέσα από τις τριμερείς συνεργασίες, μέσα από την επίλυση ενός πολύ δύσκολου εθνικού θέματος, αλλά και θέματος διεθνούς, του ονοματολογικού με τους γειτονές μας, μέσα από την συνεργασία με τις ΗΠΑ, με ανταλλάγματα όμως, είχε καταφέρει να αναβαθμίσει τη γεωπολιτική της δυναμική. Ο East Med ήταν ένα γεγονός. Και μάλιστα λίγο μετά την αλλαγή της κυβέρνησης υπογράφηκε κιόλας η συμφωνία. Η στρατηγική συνεργασία με τις ΗΠΑ, το 3+1, το 3+1, Ελλάδα, Κύπρος, Ισραήλ και ΗΠΑ, ήταν γεγονός. Σήμερα πού είναι όλα αυτά? Γιατί ο East Med καταργήθηκε. Ο East Med καταργήθηκε. Ακυρώνεται τώρα και ο σχεδιασμός, ο εναλλακτικός, να πάει το φυσικό αέριο μέσω Αιγύπτου προς την Ελλάδα. Βλέπω, παρά το ότι χύθηκε πολύ μεγάλη για την ελληνογαλλική συμφωνία, ότι η Γαλλία είναι έτοιμη μαζί με την Ιταλία να πουλήσει όπλα στην Τουρκία, η Αμερική, οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι έτοιμες να πουλήσουν F-16 στην Τουρκία. Και αναρωτιέμαι, ποια είναι η στρατηγική της χώρας? Η στρατηγική του πρόθυμου να τα δώσει όλα χωρίς κανένα αντάλλαγμα είναι στρατηγική?
το να είμαστε το καλό παιδί της Δύσης και να λέμε σε όλα ναι χωρίς κανένα αντάλλαγμα, μπορεί να μας οδηγήσει κάπου, το να είμαστε το προχεκορημένο φυλάκιο της Δύσης χωρίς καμία στήριξη, να δίνουμε όπλα στην Ουκρανία, να τα δίνουμε όλα, να δίνουμε τις βάσεις επαόριστον χωρίς καμία στήριξη. Και εν διάφορη πτώση, εγώ φοβάμαι τώρα ότι δεν θα είμαστε στρατηγικοί του προχεκορημένου φυλακίου, αλλά θα είμαστε στρατηγικοί του να είμαστε προχεκορημένοι χωρίς καμία φύλαξη. Με ανησυχούν λοιπόν οι εξελίξεις γεωπολιτικές. Θεωρώ όμως ότι η χώρα πρέπει να είναι προσανατολισμένη στη βάση των αρχών και των αξιών της, στο διάλογο με την Τουρκία και στο διεθνές δίκαιο. Γι' αυτό η Χάγη αποτελεί, αν θέλετε, μονοδρόμο, έναν προσανατολισμό που πρέπει να είναι κοινός για όλες τις πολιτικές δυνάμεις του τόπου, η επίλυση των διαφορών μας με βάση το διεθνές δίκαιο και από εκεί και πέρα όλα θα πρέπει να είναι στο τραπέζι για να οικοδομήσουμε την συνανάπτυξη, τη συνεργασία με τους γειτονές μας. Δεν θέλουμε τον πόλεμο, το διάλογο και την ειρήνη και τη συνεργασία θέλουμε. Αλλά η διαφορά μας που αφορά την υφαλοκρηπίδα και την αποκλειστική οικονομική ζώνη πρέπει να λυθεί με βάση το διεθνές δίκαιο. Και βεβαίως και το Κυπριακό πρέπει να λυθεί με βάση το διεθνές δίκαιο, με βάση τις αποφάσεις του Οργανισμού, του Συμβουλίου Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι έχουμε μια ανοιχτή πληγή στην νοτιοανατολική Μεσόγειο. Είναι το σωστό timing για προσφυγή στη Χάγη. Τώρα, σας κατηγορούν ότι έχετε υπάρξει εξαιρετικά επίοικης με την περίοδο διακυβέρνησης Καραμαλή. Σε συνέντευξη που δώσατε τώρα πρόσφατα, μιλήσατε για χάος που παρέλαβε ο Παπανδρέου από τον δημοσιονομικό Καραμαλή. Χάος, έτσι, και είπατε ότι χάος θα παραλάβετε. Αυτό που παρέλαβα εγώ από τον κύριο Σαμαρά. Από την κυβέρνηση Μητσοτάκη. Κάνατε αναφορά και στον κύριο Σαμαρά. Τώρα, η δήλωσή σας αυτή έχει να κάνει με άνοιγμα στον προοδευτικό χώρο, στον κύριο Ανδρουλάκη? Όχι, η δήλωσή μου αυτή είναι μια καταγραφή της πραγματικότητας. Αυτό που είπα αστειευόμενο σε αυτή τη συνέντευξη είναι ότι είναι στη μοίρα της προοδευτικής παράταξης στον τόπο να είναι αυτή που αναγκάζεται και να βάλει ένα κοινωνικό πρόσημο, να προστατεύσει την κοινωνική συνοχή, αλλά ταυτόχρονα να νοικοκυρεύσει και τα δημόσια οικονομικά. Διότι πράγματι, δεν το λέω εγώ, το λένε οι αριθμοί, η κυβέρνηση Καραμαλή παρέδωσε στην κυβέρνηση του Πασόκ τότε, του Γιώργου Παπανδρέου, ένα έλλειμμα το οποίο ήταν πρωτόγνωρο. Και μάλιστα ήταν και αρχικά το εκτιμούσαν πολύ μικρότερο από ό,τι τελικά ήταν. Και ήταν και η αιτία για την οποία οδηγηθήκαμε στην κρίση. Άλλον αν μετά δεν γίνανε και σωστοί χειρισμοί. Και εγώ μετά παρέλαβα μια κατάσταση η οποία ήταν δραματική. Δεν υπήρξε άλλος Έλληνας πρωθυπουργός να μην έχει να μπει στο Μαξίμου και να μην έχει στα ταμεία λεφτά να πληρώσει συντάξεις. Αυτή ήταν η εικόνα που παραλάβαμε. Και παραδώσαμε 4,5 χρόνια μετά μια χώρα έξω από τα μνημόνια, μια χώρα με ρυθμισμένο χρέος, μια χώρα που είχε επί 9 συναπτά τρίμηνα θετικούς ρυθμούς ανάπτυξης και μια χώρα η οποία είχε αφήσει στα δημόσια ταμεία 37 δισεκατομμύρια ευρώ. Αν δεν τα είχαμε αυτά τα χρήματα στα δημόσια ταμεία την περίοδο της πανδημίας, θα είχαμε ξανά κρίση χρέους. Άρα λοιπόν, νομίζω δικαιούμαι να λέω ότι η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ήταν η μοναδική από τη μεταπολίτευση και μετά που δεν παρέδωσε άδεια ταμεία και παρέδωσε τη χώρα νοικοκυρεμένη δημοσιονομικά και σε πλαίσια κοινωνικής συνοχής παρά τις δυσκολίες που αντιμετώπισε. Εγώ όμως θέλω να μείνουμε στα ανοίγματα, γιατί είπατε επίσης σε πρόσφατη συνέντευξη ότι τα σενάρια κυβερνητικού συνασπισμού δεν σας αφορούν. Ωστόσο, η απλή... Μεγάλου συνασπισμού. Μεγάλου συνασπισμού. Ναι. Η απλή αναλογική, ωστόσο, επιβάλλει συνεργασίες. Με ποιους θα συνεργαζόσασταν? Πρώτα απ' όλα να πω ότι έχω, όπως μας κατηγορούσε κάποτε το Δούνο του, ότι δεν έχουμε το ownership των μεταρρυθμίσεων, εγώ έχω το ownership της μεταρρύθμισης αυτής, της αλλαγής του εκλογικού νόμου και της απλής αναλογικής. Γιατί πιστεύω βαθιά ότι η Ελλάδα μπορεί να είναι σαν τις άλλες σημαντικές πολιτισμένες δημοκρατικές ευρωπαϊκές χώρες που έχουν κυβερνήσεις συνεργασίες. Πιστεύω βαθιά ότι πολλές φορές οι αυτοδύναμες και αλαζονικές κυβερνήσεις έφεραν δεινά στον τόπο. Και δεν είναι τόσο σταθερές όσο θα μπορούσαν να είναι κυβερνήσεις συνεργασίας που εδράζονται στη βάση προγραμματικών συγκλήσεων, όχι ευκαιριακών και εφήμερων.
Αυτές λοιπόν οι προγραμματικές συγκλήσεις δεν μπορούν να γίνουν με δύο πολιτικές δυνάμεις που είναι εκ διαμέτρου αντίθετες. Αλλά μπορούν να γίνουν με δυνάμεις που μπορούν να βρουν συγκλήσεις, προγραμματικές συγκλήσεις πάνω στο τραπέζι. Θα συγκυβερνούσατε με ονόματα και διευθύνσεις. Εμείς λοιπόν έχουμε καταθέσει. Καταρχάς, είμαστε οι πρώτοι οι οποίοι εδώ και πάρα πολύ καιρό λέμε ότι η απλή αναλογική, οι εκλογές με απλή αναλογική, δεν έχει νόημα να καούν και είναι και ύβρις απέναντι στην ετοιμιγωρία του ελληνικού λαού να προδικάζεις ότι θα καούν και ότι θέλεις να τις κάψεις. Οι εκλογές με απλή αναλογική μπορεί να δώσουν πλειοψηφία στη βάση συνεργασιών. Εμείς λοιπόν απευθυνόμαστε σε όλες τις προοδευτικές δυνάμεις. Σε όλες όσες θέλουν να αυτοπροσδιορίζονται ως προοδευτικές. Και αυτό λέμε, είναι αρκετό, γιατί και λέμε, πολλοί αυτοπροσδιορίζονται. Νομίζω ότι είναι αρκετό. Απευθυνόμαστε σε όλους. Και τους λέμε ότι πρέπει να υπάρξει ένας διάλογος όχι στο ποιος αρέσει σε ποιον, αλλά ένας διάλογος στη βάση των αναγκαίων τομών και μεταρρυθμίσεων, προγραμματικών θέσεων που χρειάζεται η χώρα. Εμείς λοιπόν λέμε ότι η χώρα χρειάζεται αύξηση του κατώτατου μισθού. Είμαστε η μοναδική χώρα μαζί με την Εστονία στην Ευρωπαϊκή Ένωση που 2,5 χρόνια πανδημίας δεν αυξήσαμε τον κατώτατο μισθό. Έχουμε πληθωρισμό 9% και οι μισθοί είναι καθυλωμένοι στα επίπεδα πρώτης κρίσης του 2010. Εμείς λέμε ότι η χώρα χρειάζεται τούτη την ώρα να έχει ένα σχέδιο για την προστασία της μικρομεσαίας επιχειρηματικότητας, που δυστυχώς το Ταμείο Ανάκαμψης δεν προβλέπει ισχυρή χρηματοδότηση. Και άρα χρειάζεται, όπως κάναμε εμείς για τα χρέη στα ασφαλιστικά ταμεία των μικρομεσαίων επιχειρήσεων μετά την έξοδο από τα μνημόνια, μία ρύθμιση του ιδιωτικού τους χρέους με διαγραφή μέρους ονομαστικής αξίας και αρκετές δόσεις για το υπόλοιπο. Εμείς λέμε ότι χρειάζεται τούτη την ώρα να συζητήσουμε για ένα άλλο παραγωγικό μοντέλο που δεν θα στηρίζεται μονάχα στον τριτογενή τομέα της παραγωγής. Καλός είναι ο τουρισμός, αλλά αν δεν έχεις ανάπτυξη του αγροτικού τομέα της παραγωγής με ποιοτικά και ανταγωνιστικά αγροτικά προϊόντα και μεταποίηση, άρα και εθνική βιομηχανική πολιτική, κύριε, δεν μπορείς να. Θα το πάω αλλιώς. Εμείς λέμε ότι χρειάζεται. Κλείνω. Τελευταίο να πω αυτό. Μια αναφορά να κάνω και σε αυτό. Να στηρίξουμε τους νέους ανθρώπους σήμερα. Η χώρα έχει τρομακτικό δημογραφικό πρόβλημα. Το ζήτημα της στέγης των νέων ανθρώπων, των νέων ζευγαριών, είναι κρίσιμο. Η χώρα λοιπόν χρειάζεται μια πολιτική με ισχυρό κοινωνικό πρόσημο. Πιστεύω λοιπόν ότι αυτή την πολιτική δεν μπορούμε να τη βρούμε με τον κύριο Μητσοτάκη, ο οποίος έχει μια ακρεφνώς νεοφιλελεύθερη άποψη, αντίληψη για την οικονομία και για την κοινωνία. Κρίνεται αυτή η αντίληψη, κρίνεται η πολιτική του. Θα συγκρίνει ο κόσμος. Αλλά πρέπει τα κόμματα αυτά, τα οποία αυτοπροσδιορίζονται ως προοδευτικά, να πάρουν και μια θέση πάνω σε αυτά τα ζητήματα της πολιτικής, όχι γενικά. Και να ανοίξουν τα χαρτιά τους. Όχι το βράδυ των εκλογών με απλή αναλογική. Πριν τις εκλογές πρέπει να ανοίξουν τα χαρτιά τους. Να ξέρει ο ελληνικός λαός γιατί να ψηφίσει ποιον και σε ποια κατεύθυνση θα είναι οι μετεκλογικές συνεργασίες. Όχι να βγάζουμε κρυμμένους άσους από τα μανίκια την επόμενη των εκλογών. Θα δεχόσασταν τρίτο πρόσωπο στη θέση του Πρωθυπουργού? Κοιτάξτε, είναι μια ερώτηση η οποία έχει ξαναγίνει. Πιστεύω στις συνεργασίες και γι' αυτό είμαι αυτός που ψήφισα την απλή αναλογική. Πιστεύω όμως ταυτόχρονα ότι τους πρωθυπουργούς, τους ηγέτες δηλαδή, τους ανθρώπους που παίζουν κρίσιμο ρόλο στα πράγματα για τη χώρα, πρέπει να τους εκλέγει ο ελληνικός λαός. Και όχι τα παρασκήνια, όχι οι παρακάμαρες. Άρα λοιπόν, εδώ τα πράγματα κατά την άποψή μου είναι απολύτως ανοιχτά. Δεν πιστεύω σε κυβερνήσεις οι οποίες μπορεί να έχουν προοπτική με επικεφαλής οι οποίοι δεν θα είναι εκλεγμένοι. Ο ελληνικός λαός θα αποφασίσει δίνοντας δύναμη στα κόμματα για το ποιοι θα είναι αυτοί οι οποίοι θα τον κυβερνήσουν. Έχετε εσωκομματικές εκλογές και θα ήθελα να μου πείτε πόσα μέλη περιμένετε να ψηφίσουν. Πού βάζετε τον πύχη? Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει 60.000 εγγεγραμμένα μέλη. Ποιος είναι ο δικός σας πύχης, της συμμετοχής αλλά και του αποτελέσματος? Κοιτάξτε, σε μια περίοδο κρίσης του κομματικού φαινομένου, όχι τώρα, εδώ και δεκαετίες, θα έλεγα ότι είναι αναγκαίο να ενισχύσουμε τη δημοκρατία μέσα στον κομματικό οργανισμό. Και είναι η εσωκομματική δημοκρατία συναρθρώνει και την ποιότητα της δημοκρατίας μας συνολικά. Εμείς λοιπόν κάνουμε μια τέτοια προσπάθεια, κυρίως όμως μια προσπάθεια να ξεχωρίσουμε του τι σημαίνει μέλος ενός κόμματος. Μέλος ενός κόμματος σημαίνει ότι έχει υποχρεώσεις και δικαιώματα. Άρα ανοίγουμε, αλλά ταυτόχρονα δεν υιοθετούμε και άκρητα το μοντέλο
του κάποιος να μην είναι ούτε καν ψηφοφόρος ενός κόμματος και να πηγαίνει να ψηφίζει σε σωκοματικές διεργασίες για να εκλέξει τον αρχηγό ενός άλλου κόμματος. Άρα θέλουμε να αυξήσουμε τα μέλη μας, αλλά κυρίως να δημιουργήσουμε και μια κουλτούρα ενεργού συμμετοχής των μελών αυτών. Τόσο στα δρόμενα τα ισοκομματικά, όσο όμως και σε αυτά που αφορούν την ίδια την κοινωνία. Να αναπτύξουμε τους δεσμούς μας με την κοινωνία, να ριζώσουμε, αν θέλετε, στην κοινωνία, στα συνδικάτα, στην τοπική αυτοδιοίκηση, στους συλλόγους γονέων και κηδεμόνων, στους αθλητικούς συλλόγους. Πιστεύω ότι ακόμα και σήμερα που περνάει κρίση το κομματικό φαινόμενο, τα κόμματα και τα οργανωμένα μέλη των κομμάτων μπορούν να παίξουν σημαντικό ρόλο στο κοινωνικό γίγνεσθε. Είναι λοιπόν και για μας ένα στοίχημα αυτό. Τριπλασιάσαμε και τα μέλη μας και τα ενεργά μας μέλη το διάστημα αυτό, όμως αυτό δεν αρκεί. Και οι διεργασίες που κορυφώνονται με το συνέδριό μας την επόμενη εβδομάδα, αλλά και με την εκλογή από τη βάση για πρώτη φορά στη χώρα της κεντρικής κόμματος στη χώρα, όχι του Προέδρου μόνο, αλλά της κεντρικής επιτροπής του κόμματος, της συλλογικής ηγεσίας, διαμορφώνει ένα πλαίσιο το οποίο νομίζω είναι ένα στοίχημα ενεργό. Και πιστεύω ότι θα κάνουμε το πάνι για να το πετύχουμε. Με τι ποσοστό θα ήσασταν ικανοποιημένος εσείς? Τι ποσοστό θα επιλογείς, να το πω μπακαλίστηκα, είναι 70%, είναι πολύ λίγο. Κοιτάξτε, είναι το τελευταίο που με απασχολεί. Διότι έχω εκλεγεί αρκετές φορές με ψηλά ποσοστά στο ΣΥΡΙΖΑ και έχω πάρει και εκατομμύρια ψήφους ως επικεφαλής του κόμματος. Άρα εγώ δεν κρίνομαι από αυτή τη διαδικασία ως πρόσωπο. Κρίνεται η στρατηγική που θέλω και παλεύω συλλογικά να υλοποιήσουμε ως κόμμα για να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις και ενός κόμματος αναβαθμισμένου ως κόμμα με ποιοτική εσωτερική δημοκρατία, αλλά και ενός κόμματος χρήσιμου να κυβερνήσει ξανά τη χώρα, γιατί σύντομα πιστεύω ότι θα ξανακληθούμε να βγάλουμε τα κάστανα στη φωτιά. Κύριε Πρόεδρε, θέλω να μου πείτε για τις δημοσκοπήσεις. Γιατί βλέπουμε ότι η φθορά της κυβέρνησης δεν κλείνει την ψαλίδα. Πού το αποδίδεται αυτό? Έχει πάψει να είναι γοητευτικός ο ΣΥΡΙΖΑ? Δεν φτάνει το μήνυμα? Χρειάζεται ένα lifting σε πρόσωπα? Καταρχάς, εγώ δεν βλέπω αυτό που λέτε. Βλέπω ότι κλείνει η ψαλίδα. Κλείνει όχι με ρακδαίους ρυθμούς, αλλά με ρυθμούς που θα έλεγα ότι είναι πολύ ανησυχητικοί για το κυβερνών κόμμα. Χάνει σχεδόν 2 μονάδες κάθε μήνα. Πιστεύω ότι μέχρι το Σεπτέμβρη θα έχει πολύ σοβαρό θέμα ο κ. Μητσοτάκης να συνεχίσει έτσι. Εσείς κερδίζετε στις περισσότερες μία μονάδα περίπου. Ναι, εμείς η αλήθεια είναι ότι στις δημοσκοπήσεις έχουμε μία σταθερή αλλά ήπια ανάπτυξη, να το πω ομαλά. Αλλά κοιτάξτε να δείτε, νομίζω ότι καλό είναι κανείς να κοιτάει τις δημοσκοπήσεις ως εργαλεία, αλλά να μην βασίζεται σε αυτές. Τρεις μήνες πριν τις εκλογές στη Γερμανία, με είχε καλέσει ο καγκελάριος σήμερα, τότε πρόεδρος του επικεφαλής του ΕΣΠΕΝΤΕ, ο κ. Σόλτς, να συμμετάσχω ανάμεσα στους ηγέτες που θα ήταν καλεσμένοι για μια προεκλογική εκδήλωση. Ήμουν μαζί με τον Πέδρο Σάντσες, τον Αντώνιο Κώστα. Και τότε ήταν 9 μονάδες διαφορά. Το ρώτησα ποιος είναι ο στόχος. Λέει, ο στόχος είναι να φτάσουμε κοντά. Τελικά κέρδισε και κέρδισε άνετα. Άρα λοιπόν οι δημοσκοπήσεις είναι εργαλεία που δεν καταγράφουν όμως πάντα. Καταγράφουν τις τάσεις, αλλά δεν μπορούν να καταγράψουν το αποτέλεσμα. Και ιδίως στη χώρα μας το έχουμε δει αυτό πολλές φορές. Ακόμα και πρόσφατα. Αν τις πιστεύαμε, τώρα θα ήταν πρόεδρος του Κινάλου ο κύριος Λοβέρδος. Άρα οι δημοσκοπήσεις καλές είναι, αλλά το πρόβλημά τους είναι ότι κάποια στιγμή γίνονται εκλογές και διαψεύδονται. Λοιπόν, δυστυχώς δεν έχουμε περισσότερο χρόνο. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Πρόεδρε. Και εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω.